Τι ταχύτητες? Θα δώσουμε με Δευτέρες να είναι τερματισμένος. Αργό πολύ να φουσκώσω εγώ. Έχει περισσότερες στροφές. Αυτό πώς δουλεύει ρε μάλιστα? Μαλάκα 500 άλογα είναι. Όχι, εσύ γεμίζεις πιο γρήγορα, αλλάζεις πιο γρήγορα. Έχει μαλάκα, αυτό έχει σχέσεις, έχει τα πάντα. Α, μπράβο, αυτό σε λέω. Θέλω και άλλες στροφές εγώ θέλω. Μπράβο, εσύ αλλάζεις γρήγορα, αυτό είναι ήδη με στυροπή, μέχρι να ξαναφουσκώσεις εσύ, σε κάνει εκείνο το κλικ. Δεν ξέρω. Θέλω πιο πάνω στροφές. Πόσο μου άνοιξε τώρα το δεύτερο? 3 αυτοκίνητα. Και το 1,5 και μου το έκανε στο παμ. Τώρα από εδώ που τα δοκιμάσαμε με ρεμπρίζ λίγο πιο καλά. Πιο καλά κάτσε. Δευτέρα ναι. Και αυτός. Αλλά πολύ φεύγει στον παμ τον μπουρδέλο ρε μαλάκα. Τώρα πήρε μαλάκα. Μπράβο. Πόσο κιλάρια για αυτό τώρα? Μπράβο, ωραίο, μπράβο. Το χαίρετε, να το χαίρετε τον Νικόλα. Τάδικο αυτοκίνητο. Και άμα μπεις μέσα δεν το καταλαβαίνεις. Ναι. Δεν καταλαβαίνεις τίποτα ρε. Θα νομίζεις πώς αισθάνεσαι αυτό. Καμία σχέση εκείνο, δεν καταλαβαίνεις τίποτα. Μπράβο τον Νικόλα, μπράβο τον παλικάρι. Δεν θα καταλαβαίνεις σου λέω μέσα, τίποτα. Ανέβασε λίγο την πίεση θερμοκρασία των λαδιών. Καλά δεν πάει. Φτού. Αλλά πάει. Πόσα λες να έχει? Πόσα κιλά είναι τα μάξι? 1450, 1500. Αυτό σου λέω πόσα έχει, δυναμομετρημένο είναι τα μάξι. Μαλάκα, μπήκα εγώ κατάσκοπος και είμαι 110 κιλά ρε μαλάκα. Νικόλα, να το χαίρεσαι πασά μου, να το χαίρεσαι. Ωραίο. Και σένα ρε μαλάκα πάει γαμημένε καλά το ρημάδι. Λέω, άμα μπεις μέσα, τώρα αισθανόμαστε εδώ κάτι. Εκεί δεν θα το Νικόλα, Αυτό μου έλεγε. Μου λέει μαλάκα τι πάει τώρα, τι ξέρω. Αν δεν ήταν αυτό δίπλα, θα νόμιζα ότι είχα μια 350. Άντε μη... έτσι με λέει καμιά 350. Άντε μη σας γαμίσουμε από η κίνηση τώρα από... Το ξέρω.